Με χρυσό σκόρερ τον Μιχολίτσι, ο Ρήγας πέτυχε την πρώτη του νίκη στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής, επικρατώντας με 1-0 της Χαλκίδας στο Βελεστίνο. Αυτό που έλειπε από το Ρήγα στα προηγούμενα μάτς, η ομάδα του Βελεστίνου το βρήκε στο παιχνίδι απέναντι στη Χαλκίδα, δηλαδή την εύνοια της τύχης, καθώς μετά το 1-0 στο 67 μέσω του Μιχολίτσι από το ύψος της μικρής περιοχής με ένα δυνατό σουτ μετά από κόρνερ του Γκίκα, οι Χαλκιδαίοι είχαν δύο δοκάρια, στο 72 σε φάουλ του Τσαρνά και στο 86 με κεφαλιά του Βολιώτη Ναουμίδη. Μάλιστα το rebound στην δεύτερη περίπτωση πήρε ο Καραμπάς, όμως η κεφαλιά του εξουδετερώθηκε από τον Τσουμπέκο πάνω στην γραμμή. Στο πρώτο μέρος το μάτς δεν διεκδίκησε δάφνες ποιότητας, αλλά στην επανάληψη και μέχρι τον γκολ ο Ρήγας βρήκε ρυθμό και ήταν αρκετά πιεστικός, φτάνοντας δίκαια στη νίκη με σκορ 1-0. Όμως μέχρι το 90 κάτι του χρωστούσε η θεά τύχη από τα δύο προηγούμενα παιχνίδια και του το έδωσε πίσω. Όπως και να έχει πάντως, σημασία έχει για την ομάδα του Ρήγα ότι ήρθε το πρώτο τρίποντο της χρονιάς. Μια αγχωτική νίκη φάνηκε και στην εμφάνιση από των παιδιών. Δεν ήμασταν καθαροί στις πρώτες μας επιλογές, δεν είχαμε τη γρήγορη πάσα, ήμασταν λίγο πιο αργοί, μια ταχύτητα πίσω από τα άλλα παιχνίδια. Ίσως το άγχος, η πίεση των παιδιών στα προηγούμενα παιχνίδια που δεν πήραμε αποτέλεσμα, νομίζω ότι δεν ξεκίνησε καλά στο πρώτο ημίχρονο ομάδα. Στη συνέχεια σταθεροποιήθηκε, έδειξε χαρακτήρα, έδειξε πιστεύω το καλό της πρόσωπο για ένα διάστημα στο δεύτερο ημίχρονο. Πετύχαμε τον γκολ και από εκεί και πέρα λογικά ο αντίπαλος θα μας πίεζε και εφόσον είχε ψηλά παιδιά. Μας πίεσε προς το τέλος με στιμένες και με ορισμένες φάσεις οι οποίες ήταν από φάουλ και από πλάγι out που είχε δυνατό πλάγι out. Ένα παιχνίδι γνωρίζοντας τον αντίπαλο ότι είναι μια καλή ομάδα σκληροτράχυλη. Επιβάλαμε το ρυθμό μας από το πρώτο λεπτό. Είχαμε τις ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο να προηγηθούμε, δεν τα καταφέραμε. Είπαμε στα παιδιά στο ημίχρονο να συνεχίσουμε σε αυτό το ρυθμό και τον γκολ θα έρθει όσο περνάει η ώρα. Δυστυχώς σε μια στημένη φάση από μια κόντρα πάλι η ομάδα του Ρήγα Φεραίου κατάφερε να σκοράρει. Από εκεί και πέρα ρισκάραμε. Είχαμε και δύο δοκάρια, μπορούσαμε να είχαμε ισοφαρίσει και να είχαμε πάρει και το παιχνίδι. Η τύχη για άλλη μια φορά εκτός έδρας μας γύρισε την πλάτη. Η ομάδα αγωνίστηκε σωστά, έδωσε όλη την ψυχή της. Με τέτοιες εμφανίσεις εγώ την ομάδα δεν τη φοβάμαι, θα πετύχει το στόχο της, θέλει δεν θέλει.